Έχει, να το πω γαλλικά, το λεσέφερα στους προπονητές του. Ναι, έχει το ελεύθερο να σκοράρει, να σουτάρει και έχει εμπιστοσύνη στο σούτ του. Τέπιτς. Σουτάρει από μακριά, σουτάρει ευστοχή. Ο Τέπιτς είναι ένας παίκτης ψυχολογίας. Μπορεί πάνω του, ψηλά το screen. Μπάλα από τον Γκάρετ. Κονιάρης. Τέπιτς κρατάει μπάλα. Τέπιτς που το θυμόμαστε για το πέρασμα του στον Παναθηναϊκό. Τέπιτς τώρα από μακριά μέσα. Ο Τέπιτς ξεκινάει. Ήταν έξυπνη ενεργειά του να πάει τον κοντύτερο παίκτη κοντά στο καλάθι. Χάτσερ. Μακριά ο Κόνιαρης στο σουτ μέσα. 9-15. Τζόρσι. Έξω. Καλό passing game. 6 πάσες. Σίγκλερ. Πυροβολία. Αστοχή. Πολύ ψηλά. Καταπληκτική φάση. Τελικός από τον Ντάνιελ Χάρις. Κάνει τα πόρτα του χιλιόμετρα στο επαγγελματικό χώρο. Ζάρας. Split out. Αδύνατη πλευρά. Σουτ μέσα από τον Τζαμάλ Τζόους. Ο Τζόους, ο οποίος έπαιξε πέρυσι στην Α2 Ιταλίας. Ζάρας προς το καλάθι. Φοβάται τα μακριά χέρια του Τζιμι Τέιλορ. Χρήσιμη αλλίωση. Χάρις με τον Αθηναίο ψηλά τη τάπα από τον Τζόους. Μεγάλη φάση αμυντικά για τον Πάο. Χάρις δεν διστάζει και δικαιώνεται. Και 21-20 πανέλους περνάει μπροστά. Μπέρι προσπαθεί να δημιουργήσει για τον εαυτό του και όταν δεν μπορεί πάει στους παίκτες στην μπάλα. Όστιν, δύσκολο σουτ μέσα. Ο Πανιόνιος ανεβάζει τα ποσοστά του. Θέλω να πω ότι μια ομάδα δομημένη που μου κάνει εντύπωση πως σήμερα είναι λίγο βιαστική. Είναι κακή μέρα, υπάρχει λίγο η πίεση του εκτός έδρας. Δεν έπαιζε ο Γκος, λοιπόν Μαργαρίτης. Δεν ξεκίνησε ακριβώς. Δίπλαρος. Εκπληκτικά στο Τέιλορ στη φάση του αγώνα. Πρέπει να πάει μπάλα. Ενώ εξαιρετικό σήμερα είναι και ο Τζιμι Τέιλορ. Των 8,6 πόντων και των 6,2 rebound. Κονιάρης. Ο Γκος έβαλε την υπογραφή του με το πρώτο σουτ. Κονιάρης απεκλωβίζεται. Σουτάρει για 3 με μεγάλη καμπύλη. 31-32. Τέιλορ με τον Μορέιρα. Περίπου ισοϊψής. Το σκριν στην μπάλα. Δίπλα παίζει στα πόδια του Μορέιρα. Και καταπληκτικό καλάθι γιατί απέναντι σε έναν παίκτη τόσο ψηλό. Πάω. Χρυσικόπουλος, Αθηναίου. Το κυνηγά ο Καμπερίδης. Αδύνατη πλευρά, Κόνιαρης. Χρυσικόπουλος θα μαρκάρει στο σουτάρι, ευστοχή. 35-39 στα 24 δευτερόλεπτα. Ντάνιελ Χάρις, ο Σίγκλερ μαρκάρεται από τον Χάτσερ. Παίζουν για πρώτη φορά μαζί στο παιχνίδι ο Χάτσερ και ο Γκος. Μακρινός σου 3 πόντων από τον Μπέρι. Είναι εύστοχος. Αγωνιστικές και μη που διακονεί η τριάδα των διοικητικών του ΠΑΟΚ. Μπέρι. Το μετράει Τσαρούχα. 40-40. Παραφορά από τον Χάτσερ. Χάτσερ στη δεύτερη θητεία του στον ΠΑΟΚ. Εξαιρετικός παίκτης. Ωραία, απίστευτα από τον Γκος στο Μορέιρα. Θα το ξαναδούμε Γιώργο Καλοφολιά αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι περνάει ο Γκος. Απίστευτα από την κλειδαρότυπα. Αυτός. Κάπου πρέπει να ρισκάρεις. Γκος. Βλέπεις εδώ, ο Μπέρι σηκώνει μόνο το χέρι, πάει πίσω από τα screen. Τζόους φτάνει προς το καλάθι. Είναι αλτικός και δίνει μια ωραία πάσα στον Γκος. Αστοχή, Χρυσικόπουλος. Τζόους κλέβει το πορτοφόλιο δίπλαρος. Η μπάλα φτάνει στον Μπέρι που θα την αφήσει στο καλάθι. 20 πόντι για τον Ντέβιον Μπέρι. Ενώ είναι ένα μισμάτς μεταξύ δίπλαρου και Γκάρετ, γι' αυτό δίπλαρος παίζει από μπροστά την άμυνα στον Γκάρετ. Αθηναίου, Χρυσικόπουλος στα 9 δευτερόλεπτα. Αθηναίου, Χάτσερ στη γωνία. Πρώην παίκτης Παρτίζαν, μια που λέγαμε για ομάδες Σερβίας και της Δυναμό Σάσαρη πέρσι. Πριν αντικατασταθεί από τον Ρέλεφορντ, που είχε πετύχει 17 από κάθε παιχνίδι. Είναι ένας παίκτης ο οποίος εδώ καταπληκτικά στο Τζιμι Τέιλορ που κάνει το 50-54 και πάλι στους 4 πόντους. Ναι, και θα έλεγα ότι ο ΠΑΟΚ έχει 6 παίκτες ξένους. Από μακριά, είπαμε, η ψυχολογία για τον Τέπιτς είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Χάρις, Μπέρι, δίπλαρος αμαρκάρι στο στάρι για 3. Μπαίνει, βγαίνει μπάλα, Όστιν, καιροφυλακτή και πετυχαίνει το καλάθι. Έξυπνος παίκτης. 56-59. Τέπιτς. Χρυσικόπουλος θα σερβίρει την μπάλα στο καλάθι μετά την πτώση του Όστιν. Δίπλαρος. Όστιν. Δύσκολη φάση. Μετράει το καλάθι, ο Παπαθεοδόρου διαμαρτύρεται. Θα το δούμε σε επανάληψη. Ο ΠΑΟΚ έχει την πρωτοκαθεδρία στο σκορ. Όστιν με ψηλότερο αντίπαλο. Κάνει πολύ μεγάλο παιχνίδι. Πολύ καλός. Ο Χρυσικόπουλος με κοντύτερο παίκτη. Υπάρχει ένα μισμάτς εκεί με το Σίγκλερ. Έχει ξαναγίνει αυτή η φάση. Χρυσικόπουλος από τα 4 μέτρα, δύσκολο σουτ. Μαρκαρισμένος. 67-71. Ο καπετάνιος, ο στρατηγός του ΠΑΟΚ.
με τον Μπέρι, σταυρωτές. Τον παίζει στα πόδια, δύσκολη φάση, κάνει λάθος ο Γκος. Θα έπρεπε να έχει μια δεύτερη σκέψη στο μυαλό του για μια πάσα δεξιά ή αριστερά. 21 δευτερόλεπτα. Δεν θέλει φάουλ ο Παπαθεδόρου, δεν θέλει τρίποντο όμως. Θα μείνουν 3 δευτερόλεπτα στον ΠΑΟΚ. Ναι, δεν θέλει φάουλ, δεν θέλει τρίποντο. Το θέμα είναι ποιος θα το βασίσει τώρα. Ο Μπέρι που θα πάρει την τελευταία επίθεση. Ο Μπέρι που παίζει 20 λεπτά με φάουλ. Για 3 ο Μπέρι. Είναι airball. Κουρασμένος και αυτός. Κοίταξε, αυτό είναι το λάθος του Πανιωνίου. Αυτή τη στιγμή δεν πας για τρίποντο, πας για να ισοφαρίσεις. Κάτσε να είναι ευστοχήσει, θα είναι ασφυκτικά τα πράγματα και ευστοχή. 69-73, 2,2. Πρέπει να εκτελέσει κάπως αστραπιαία. Μπέρι, δίπλαρος για 3 στο 0 χρόνο. Αστοχή. Τέλος, 69-73. Τα χειροκροτήματα για τον Πανιόνιο, η νίκη για τον ΠΑΟΚ. Είναι μια πολύτιμη νίκη για τον ΠΑΟΚ και μια μεγάλη προσπάθεια για τον Πανιόνιο. Βλέπετε 13-17, τα δεκάλεπτα, 22-23, 13-14, 21-19. Ήταν η μεγάλη προσπάθεια του Πανιωνίου